Νομίζω είμαστε τέλει. Όχι. Τώρα το έβγαλες ρε ηλίθιος είσαι. Έβγαλα γιατί δεν είχε μπει καλά. Σεργέη. Βγάζεις βίντεο. Ναι. Του λέω Σεργέη. Ρίξε. Ρε, ξέρεις ότι έχω ένα συμμαθητή που το λένε Σεργέη, έτσι. Ρίξτε το με τα χέρια, ρε. Ρίξτε το με τα χέρια. Πολύ πιο εύκολο. Πάρε. Σου έρχεται... Εντάξει, δεν χρειάζεται μάλλον. Εντάξει, όχι άλλο. Αυτό το λίγο που είναι. Κρόπολη. Τι. Εντάξει. Τώρα ρίχνεις βλακίες. Αυτό είναι το μόνο που έχει μείνει. Πάμε. Πάμε οι τέχνες σακούλα, πάμε. Βρες Έχει και κανένα. εδώ. Κατευθυνίαν αυτό. Αλλά με τίποτα.